Ήταν χθες αργά μέσα στο βράδυ όταν η Ρωσική Ομοσπονδία αποφάσισε να χτυπήσει για άλλη μια φορά με σφοδρότητα την Ουκρανία, εξαπολύοντας μια πυραυλική κόλαση που έσπασε τη σιωπή της νύχτας και πως κύριο στόχο της, όπως τουλάχιστον ανέφεραν ουκρανικές πηγές, είχε το Κίεβο και πιο συγκεκριμένα ενεργειακές και στρατιωτικές εγκαταστάσεις που βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή της Ουκρανικής πρωτεύουσας. Η μεγάλη αυτή ρωσική επίθεση, που όπως ανακοίνωσε η Ουκρανική πολεμική αεροπορία αποτελούταν από 68 πυράβλους διαφόρων τύπων, συνοδεύτηκε και από ένα πολύ μεγάλο αριθμό ρωσικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών, 430 σε αριθμό, δυσκολεύοντας ακόμα περισσότερο την Ουκρανική αεράμινα τη στιγμή που προσπαθούσε να αναχαιτήσει τους πυράβλους, στους οποίους εκτός από τους 13 βαλιστικούς Ισκαντέρ, τους 25 καλύμπρ που εκτοξεύτηκαν από τη Μαύρη και την Κασπία θάλασσα, τους 24 πυράβλους κρούς X-101 και τους 4 X-59-69, οι Ρώσοι πρόσθεσαν και 2 υπερηχητικούς πυράβλους Ζυργών. Δηλαδή, οι εισερχόμενοι ρωσικοί πύραυλοι και τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη έφτασαν στο σύνολό τους τον αριθμό των 498. Από όλα αυτά, η Ουκρανική πλευρά ανακοίνωσε ότι κατάφερε να αναχαιτήσει 402 UAV και 58 πυράβλους, που σημαίνει ότι τουλάχιστον 10 πύραυλοι ξεπέρασαν την Ουκρανική αεράμινα. Την τρομερή αυτή νυχτερινή επίθεση ήρθε λίγο αργότερα να επιβεβαιώσει και το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ανακοινώνοντας ότι χθες το βράδυ, σε απάντηση στις τρομοκρατικές επιθέσεις της Ουκρανίας σε πολιτικούς στόχους στη Ρωσία, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις εξαπέλυσαν μαζική επίθεση χρησιμοποιώντας όπλα ακριβίας μεγάλου βεληνικούς από ξηρά, αέρα και θάλασσα και επιθετικά μη επανδρωμένα αεροσκάφη, στοχεύοντας επιχειρήσεις του Ουκρανικού στρατιωτικού παύλα βιομηχανικού συμπλέγματος, εγκαταστάσεις ενεργειακών υποδομών που χρησιμοποιούνται από τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις και στρατιωτικά αεροδρόμια. Τώρα, όσον αφορά τις πληροφορίες που διοχετεύτηκαν στα μέσα ενημέρωσης των δύο χωρών για το ποιοι ακριβώς ήταν οι στόχοι και ποια ήταν τα αποτελέσματα αυτής της σφοδρής ρωσικής κόλασης, αυτές σχεδόν δεν υπάρχουν. Το μόνο που καταφέραμε να εντοπίσουμε είναι μία παράγραφος από ρωσικό μέσο ενημέρωσης που λέει ότι οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις πραγματοποίησαν επιθέσεις UAV και πυράβλων εναντίον εχθρικών ενεργειακών εγκαταστάσεων συμπεριλαμβανομένης της περιοχής του Κιέβου. Αναφέρθηκε η χρήση πυράβλων Ζυργών και περαιτέρω διακοπές ηλεκτρικού ρεύματος. Ενώ από την Ουκρανική πλευρά, η υπηρεσία έκτακτων αναγκών, εκτός αναφοράς για τις διασωστικές και πυροσβεστικές ομάδες που έσπευσαν στα σημεία των επιθέσεων, ανάρτησε και την αντίδραση του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ο οποίος σε κάποιο σημείο της δήλωσής του ανέφερε ότι ο κύριος στόχος για τους Ρώσους ήταν ο ενεργειακός τομέας της περιοχής του Κιέβου, αλλά δυστυχώς έχουν επίσης πληγεί και έχουν υποστεί ζημιές απλές κατοικίες, σχολεία και πολιτικές επιχειρήσεις. Με απλά λόγια, το Κίεβο και γενικά η Ουκρανία έζησε απόψε μια ρωσική πυραυλική κόλαση, υπενθυμίζοντάς μας ότι αν και η κοινή γνώμη έχει στρέψει την προσοχή της σε όλα όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή, ο πόλεμος Ουκρανίας-Ρωσίας εξακολουθεί να μένεται και μάλιστα να διεξάγεται με ιδιαίτερη σφοδρότητα.